με θέμα το κρασί στη θρησκεία. Και νομίζω ότι τη σύνδεση μπορούμε να την κάνουμε έτσι κι αλλιώς όλοι μας. Περιμένουμε όμως τον Πάτερ να ακούσουμε τα ωραία πράγματα που έχει να μας πει. Σας καλημερίζω και ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση που κάνετε προς την Ιερά Μητρόπολη και σε μένα προσωπικά για να συμμετέχω σε αυτή την ωραία εδώ συνάντηση που γίνεται. Και να πούμε ότι καταρχήν το κρασί από την αρχαιότητα είναι γνωστό και έχει διαδραματίσει τόσες ιστορίες, τόσους θρύλους και τόσα άλλα πράγματα, αλλά μέσα στην Εκκλησία μας, εάν θα ανατρέξουμε από την Παλαιά Διαθήκη μέχρι και σήμερα, θα δούμε ότι το κρασί είχε πάντα μία πρωτεύουσα θέση. Και βλέπουμε ότι μέσα στα συστατικά για να μπορέσει ο άνθρωπος να επιβιώσει και να ζήσει, είναι δύο στοιχεία. Το ψωμί και το κρασί. Αυτά είναι σημαντικά. Και αυτά τα τονίζουν μέσα στην Αγία Γραφή πολλές φορές, σε πολλά σημεία. Και στην Παλαιά, επαναλαμβάνω, αλλά και στην Καινή. Μάλιστα, αναφέρονται και το μέτρο που θα πρέπει να υπάρχει στην κατανάλωση του ίνου και ο προφητάναξ Δαβίδ αναφέρει «μη μεθείς και στε ίνου», ενώ εστί ασωτεία. Αλλά και πιο πάνω αναφέρει ότι ο ίνος εφραίνει καρδία ανθρώπου. Δηλαδή είναι πολύ ωραίο, μας εφραίνει, μας ευχαριστεί, αλλά με μέτρο. Ας πούμε και να επικοινωνήσουμε μαζί σας κάποια πράγματα σε σχέση με την ιστορία που έχει το κρασί και στο Άγιο Όρος, καθώς η Μονή Χιλανδαρίου είναι ένας από τους πλέον σοβαρούς εκπροσώπους της παραγωγής κρασιού στο Άγιο Όρος. Όπως είπε πάρα πολύ ωραία και ο πατέρας Δημήτριος, το κρασί έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία που χάνεται στους αιώνες και έχει άμεση σχέση και με την αρχαία Ελλάδα που αγαπούσανε το κρασί στα συμπόσια και σε όλα αυτά, αλλά αργότερα και με την χριστιανική πίστη που το συμπεριλαμβάνει μέχρι και σε ένα από τα μεγαλύτερα μυστήματα στη Θεία Κοινωνία. Αυτό ξεκίνησε έτσι, με αυτήν ακριβώς την αντίληψη ξεκίνησαν και κάποιοι πατέρες στο Άγιο Όρος, συγκεκριμένα στη Μονή Χιλανδαρίου το 1198, όταν ιδρύθηκε από τον τότε διάδοχο του θρόνου της Σερβίας. Η Μονή Χιλανδαρίου είναι το σέρβικο μοναστήρι του Αγίου Όρους. Ο Στέφαν Νεμάνια, λοιπόν, ο οποίος ήταν τότε ο διάδοχος του θρόνου της Σερβίας, αποφάσισε να εγκαταλείψει τα εγκόσμια και να καταφύγει στο μοναχικό βίο. Όταν έφτασε στο Άγιο Όρος, πήρε το όνομα Σάβας και έκτοτε, αργότερα μάλλον, έγινε και ένας από τους μεγαλύτερους Άγιους των Σέρβων και σήμερα έχουμε στο Βελιγράδι το μεγαλύτερο Ορθόδοξο ναό, η λειτουργία που είναι ο ναός του Αγίου Σάβα. Αυτός ο άνθρωπος, λοιπόν, πίστευε ότι το κρασί είναι ένα θείο δώρο και γι' αυτό φύτεψαν τα πρώτα αμπέλια το 1198 στις πλαγιές του Άθου και στο καταστατικό, στο ιδρυτικό, ας το πούμε έτσι, της Μονής, αναφέρει ότι θα πρέπει κάθε μέρα να υπάρχει ένα ποτήρι κρασί στο γεύμα των μοναχών. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτό δεν ήταν πάρα πολύ γνωστό τα τελευταία χρόνια στο δικό μας το κύκλο, στο τουριστικό κύκλο. Δεν ήταν γνωστό. Πριν από περίπου 20-25 χρόνια βρέθηκα σε μια έκθεση από τις πολλές εκθέσεις τουρισμού στο Άμστερνταμ. Δεν υπήρχε γνώση για το ελληνικό κρασί. Δεν υπήρχε, δεν ξέρανε, δηλαδή οι ετικέτες, ας πούμε, δεν ήταν με τέτοιο τρόπο φτιαγμένες να είναι ελκυστικές και με το marketing που σηκώνει το κρασί να προωθηθεί σαν μια αιτία για να μπορέσει πλέον αυτό να προωθηθεί στην αγορά. Οι δρόμοι λοιπόν του κρασιού έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια μετά από τεράστιες προσπάθειες των ενοπαραγωγών στην Ελλάδα. Ξύπνησαν τα θηρία, εγώ αυτό θα έλεγα, και δημιούργησαν και έκαναν γνωστό αυτό το οποίο είναι γνωστό εδώ και 4.000 χρόνια. Δηλαδή το ελληνικό κρασί, το οποίο πραγματικά
έχει αυτή τη διαδρομή η οποία έχει δημιουργήσει και τους δρόμους του κρασιού αλλά και τις αιτίες για τα ταξίδια. Οι αιτίες για τα ταξίδια, εμείς ψαχνόμαστε, ξέρετε, ψαχνόμαστε για την, για να βρούμε τρόπο για να δώσουμε, να δώσουμε ένα προϊόν το οποίο θα πιάσει τόπο. Ο κόσμος ο οποίος ταξιδεύει, τι θέλει, θέλει να δοκιμάσει το κρασί, να δοκιμάσει τα προϊόντα του κάθε τόπου και γι' αυτό το λόγο βλέπετε ότι οι περιοχές που έχουν στοχεύσει προς αυτή την κατεύθυνση είναι επιτυχημένες. Ωραίες ιστορίες να πει. Και εμένα προσωπικά πάντα μου αρέσει να ακούω, να βάζω τον εαυτό μου σε περασμένες εποχές, ακούγοντας ιστορίες που ενδεχομένως καμιά φορά να μας εκπλήσουν κιόλας, οπότε περιμένω με χαρά να ακούσω αυτά που έχει να πει. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να συμμετάσχω σε αυτή την ενδιαφέρουσα συνάντηση με θέμα τον πολιτισμό του κρασιού διαφόρων περιοχών. Είναι ιδιαίτερη τιμή μου να συμμετέχω σε αυτή τη συζήτηση και αυτές τις μέρες που μου έγινε η πρόταση να ασχοληθώ με το θέμα, ανέτρεξα σε διάφορες πηγές και έχω να σας παρουσιάσω μερικά νομίζω ενδιαφέροντα στοιχεία για την παράδοση που συνδέει την Κέρκυρα με το κρασί. Το κρασί με την Κέρκυρα. Η ζωή της Κέρκυρας και η οικονομία του νησιού είναι συνδεδεμένη με το κρασί τουλάχιστον για 3.000 χρόνια. Οι παλαιότερες αναφορές στη σχέση της Κέρκυρας με το κρασί περιλαμβάνονται στην 8η Ραψοδία της Οδύσσειας, όπου ο Όμηρος, αναφερόμενος στο νησί των Φεάκων και περιγράφοντας τους κήπους του Αλκινόου, αναφέρει ότι υπάρχει αμπέλι πολύκαρπο φυτεμένο στους κήπους. Στη συνέχεια, όταν ο Οδυσσέας υποδέχτηκε και φιλοξένησε τον, όταν ο Αλκίνος υποδέχτηκε και φιλοξένησε τον Οδυσσέα, του πρόσφερε κρασί να πίνει όποτε θελήσει, αναφέρει ο Όμηρος. Και τέλος, όταν ο Οδυσσέας ανεχώρησε από το νησί για να επιστρέψει στην πατρίδα του, φόρτωσαν κόκκινο κρασί στο πλοίο του γυρισμού στην Ιθάκη. Αργότερα στα ιστορικά χρόνια, το 373, ο Ξενοφών στα ελληνικά του αναφέρεται στη λαιλασία που έκαναν στο νησί οι Σπαρτιάτες, στην ύπαιθρο του νησιού, όπου λέει συνάντησαν μεγαλόπρεπες επαύλεις με ηνώνες, δηλαδή αποθήκες κρασιού, κελάρια θα λέγαμε, κτισμένες στα αγροκτήματα και δεν παρέλειψαν οι Σπαρτιάτες να δοκιμάσουν το κρασί που βρήκαν στους ηνώνες. Η αμπελοκαλλιέργεια και η παραγωγή του κρασιού συνεχίστηκε για όλη την, καθ' όλη τη διάρκεια τη μακρά περίοδο της κυριαρχίας των Ρωμαίων και των Βυζαντινών. Στην ανδεκαδική περίοδο, θυμίζω 1267-1386, αναφέρονται στις αρχαϊκές πηγές αμπελώνες στο κέντρο του νησιού. Οι αμπελώνες της Βράνενας στην περιοχή της Θερσίδας. Στα 1386 που οι Βενετοί κατέλαβαν το νησί, βρήκαν τη φορολογία του ίνου ως την σπουδαιότερη πρόσοδο της κυβερνήσεως. Ό,τι πιο σημαντικό για την οικονομία της τοπικής κυβέρνησης ήταν η πρόσοδος από τη φορολογία του κρασιού. Αργότερα, οι Βενετοί περιορίζουν την έκταση των αμπελώνων για να φυτευτούν τα ελαιόδεντρα, γιατί έχει μεγάλη αξία και πέραση ζήτηση στην ευρύτερη αγορά το προϊόν που παράγεται, το λάδι. Σε πλήθος εγγράφων της περιόδου της Ανατοκρατίας βρίσκουμε το κρασί ως ένα από τα τρία βασικά προϊόντα της λεγόμενης ανταλλακτικής οικονομίας. Προϊόν αντί προϊόντος και προϊόν αντί υπηρεσιών. Σε έγγραφα λοιπόν που φυλάσσονται, που βρίσκονται στο ιστορικό αρχείο της Κέρκυρας, βρίσκουμε ότι στα 1604 όρισαν σε ένα από τα χωριά μας τον εφημέριό τους που είχε έρθει πρόσφυγας από την Πελοπόννησο, πατήρ Νικόλαος Μονεβασιώτης, και οι κάτοικοι του χωριού δεσμεύτηκαν στο νέο εφημέριο να τον πληρώνουν σε είδος. Και το είδος ήταν κρασί, λάδι και στάλι. Σίτος, ίνος και έλαιον. Στην πολιορκία της Κέρκυρας από τους Οθωμανούς, ο Λαβρέντιος Βροκίνης, που περιέγραψε τα γεγονότα αυτής της περίοδου, αναφέρει
Μιλάμε για το 1716, τον Αύγουστο του 1716, Ιούλιο και Αύγουστο, ότι ο Κερκυραίος Θεόδωρος Κόμης Προσαλέντης έκανε έρανο και μάζεψε 200 βαρέλια κρασί, τα οποία διέθεσε δωρεάν στο χριστιανικό, στο βενετικό στόλιο. Εδώ, δίπλα μας, απέναντι ακριβώς αυτή τη θαλάσσια περιοχή, ήταν παρατεταγμένος ο βενετικός στόλος για να προστατεύσει Γκέρκυρα από τους Οθωμανούς. Και τους διέθεσε 200 βαρέλια κρασί. Ρώτησα σχετικά, γιατί δίνανε κρασί. Ήταν βασικό στοιχείο της διατροφής των πληρωμάτων για να παίρνουν θερμίδες το κρασί. Το κρασί συνεχίζει και στους νεότερους αιώνες να είναι ένα απόσπαστο στοιχείο της ζωής των Κερκυραίων. Δεν νοείται γεύμα ή δείπνο χωρίς κρασί. Το κρασί είχε την τιμητική του ιδιαίτερα στις γαμήλιες τελετές. Αδιανόητο να υπάρξει γάμος χωρίς στο τραπέζι να κυριαρχεί το κρασί. Ένα τραγούδι του γάμου της τοπικής παράδοσης αναφέρει ότι στο τραπέζι είναι και μπότσες με γλυκό κρασί να πιούν τα παλικάρια. Ενώ στην περίοδο τη μακρά της έρευνάς μου της λαογραφικής στο νησί βρήκα και ένα τραγούδι σε διάφορες περιοχές του νησιού που αναφέρει στους δύο στίχους, πρώτους στίχους του. Απάνω στα Ιδονόβουνο κλίμα είναι φυτεμένο. Κάνει τα φύλλη κόκκινο και το κρασί μοσχάτο. Προφανώς αναφέρεται στην περιοχή σας, Παπά Δημήτρη, που παράγεται και σήμερα ακόμη. Προσέξτε, αυτό είναι τραγούδι αιώνων, πολλών, στην τοπική παράδοση. Ακόμη και σήμερα παράγεται το κρασί του μοσχάτου. Ένα στοιχείο που είναι στον πολύ κόσμο άγνωστο και συνδέεται με τα εκκλησιαστικά δρόμενα, αλλά είναι στην παράμετρο της παράδοσης και όχι της εκκλησιαστικής ζωής, είναι κάτι που συνάντησα σε ένα από τα χωριά της Μέσης Κέρκυρας. Μετά από μια κηδεία, ο παπάς ευλόγησε κρασί στην είσοδο του κημητηρίου και από το κρασί αυτό ήπιαν πρώτα οι παπάδες της κηδείας, μετά οι άμεσοι συγγενείς και στη συνέχεια οι υπόλοιποι συγγενείς και οι φίλοι. Το είδα στον Κάτω Γαρούνα. Το είδατε στον Κάτω Γαρούνα, εγώ το είδα στους Καλαφατιώνες. Ναι. Που σημαίνει ότι υπάρχει μια ευρύτερη παράδοση, στη μέση τουλάχιστον Κέρκυρα, που έρχεται από πολύ παλιά, από τα αρχαία χρόνια. Στο πρώτο μισό του 20ου αιώνα, έχουμε μια κρίση αναφορά από τον Ιωσήφ Πάρτς, τον ιστοριογράφο της Κέρκυρας, του 19ου αιώνα, ο οποίος δίνει όνομα στο κρασί της Κέρκυρας και το αναφέρει ως ανθοσμία ίνο, δηλαδή αρωματικό κρασί, και πιθανόν να αναφέρεται στο μοσχάτο. Το πρώτο μισό του 20ου αιώνα δεν νοείται κερκυραϊκή οικογένεια στην ύπαιθρο του νησιού που να μην παράγει το κρασί της. Ενώ στο δεύτερο μισό ως τις μέρες μας η παραγωγή του κρασιού υποχώρησε αισθητά. Σήμερα εκτιμάται ότι περίπου το 15 ίσως και 20% των οικογενειών στην ύπαιθρο Κέρκυρα παράγει το δικό της κρασί. Ενώ το ευίωνο είναι ότι έχουν δημιουργηθεί πάνω από 10 πλέον οργανωμένα οινοποιεία στο νησί, το οποίο προσφέρουν κρασί εξαιρετικών ποικιλιών, τοπικών ποικιλιών, στην τοπική αγορά. Η τοπική αγορά βεβαίως παραμένει. Πρόσκληση να είστε καλά. Συγγνώμη, καθυστέρησα λίγο, δεν πρόλαβα να ακούσω εδώ τους κυρίους όλους, αλλά αυτά που άκουσα εδώ πέρα από τον κύριο, το οποίο, ναι, προηγουμένου, ήταν πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα. Εγώ είμαι τώρα 2 μέρες στο νησί σας και πραγματικά έχω ενθουσιαστεί και από τη γαστρονομία. Μάλιστα, εχθές είχα τη χαρά να δοκιμάσω και κάποια κρασιά, κάποιες ποικιλίες. Και πραγματικά οι προσπάθειες που γίνονται εδώ πέρα από τους υνοπαραγωγούς είναι μοναδικές, είναι εξαιρετικές. Και νομίζω ότι έχουν ακόμα πάρα πολλά να δώσουν. Δηλαδή, νομίζω ότι ακόμα είναι στην αρχή. Εγώ δεν είμαι ειδικός του κρασιού, δεν ξέρω να σας πω και πολλά πράγματα, η αλήθεια είναι. Εγώ αυτό που ξέρω είναι μόνο πώς να συνδυάζω το φαγητό με το κρασί. Γιατί πάντα με ένα καλό πιάτο φαγητό, με ένα καλό φαγητό, σίγουρα το καλύτερο πάντρεμα είναι ένα ωραίο ποτήρι κρασί. Και εμείς στην Κρήτη, ο αμπελώνας και το κρασί είναι εδώ και πάρα πολλούς αιώνες, πάνω από 4.000 χρόνια, και σίγουρα πολλά στοιχεία και εμείς